Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα βασικά για να μπορέσετε να μάθετε μερικά πράγματα για την HTML και να αρχίσετε να τη χρησιμοποιείτε. Η HTML είναι η κύρια γλώσσα σήμανσης για τις ιστοσελίδες και τα στοιχεία της είναι τα βασικά δομικά στοιχεία των ιστοσελίδων. Όπως είπαμε, τα έγγραφα HTML αποτελούνται από στοιχεία HTML. Εμείς θα δούμε μερικά εδώ που έχουμε ήδη ετοιμάσει ένα έγγραφο για το βίντεο αυτό και θα εξηγήσουμε τι χρειαζόμαστε για να ξεκινήσουμε και για να μπορέσουμε να κατασκευάσουμε τη δική μας σελίδα. Κάποια αρχικά βήματα. Λοιπόν, όπως βλέπετε θα χρειαστούμε ένα notepad. Εμείς εδώ χρησιμοποιούμε το notepad++ και έναν browser, έτσι ώστε να δοκιμάσουμε αυτά που έχουμε ήδη φτιάξει στο notepad. Κάθε έγγραφο HTML πρέπει να αρχίζει με μία δήλωση τύπου εγγράφου. Document Type Declaration, ανεπίσημα doctype, είναι αυτό που βλέπουμε εδώ πάνω. Αυτή η δήλωση βοηθά τους browser να καταλάβουν πώς πρέπει να διαβάσουν το περιεχόμενο του εγγράφου και πώς να το παρουσιάσουν μετά. Και ιδιαίτερα όταν χρησιμοποιείτε το Queries Mode. Είπαμε πριν ότι τα έγγραφα HTML αποτελούνται από τα στοιχεία HTML. Τα στοιχεία HTML είναι αυτά εδώ. Περιλαμβάνουν την ετικέτα εκκίνησης, την ετικέτα τερματισμού, το ζεύγος των ετικετών όπως λέμε, μερικές ιδιότητες μέσα στην ετικέτα μερικές φορές και τέλος το κείμενο ή το γραφικό περιεχόμενο μεταξύ των ετικετών. Κάθε ετικέτα, όπως βλέπουμε, περικλείεται σε σύμβολα. Σύμβολα μεγαλύτερο από και μικρότερο από. Και η ετικέτα τερματισμού πρέπει οπωσδήποτε να ξεκινά με μία κάθετο έτσι ώστε να δείχνει αυτόν τον τερματισμό. Έχουμε μερικά παραδείγματα στοιχείων. Στοιχείο είναι ας πούμε το head που βλέπουμε εδώ, το οποίο σημαίνει την κεφαλίδα του εγγράφου. Συνήθως γράφουμε την κεφαλίδα μέσα σε αυτά τα στοιχεία. Και ύστερα έχουμε το title, που είναι ο τίτλος, όπως καταλαβαίνουμε από τη μετάφραση. Το title εμφανίζεται εδώ, στον browser, επάνω, για να μπορέσουμε να δείξουμε τι είναι αυτό που φτιάχνουμε ακριβώς. Άλλες κεφαλίδες που μπορεί να δούμε είναι οι παράγραφοι, paragraph, που είναι μέσα στο main body, είναι στο body, στον κορμό ουσιαστικά της σελίδας μας και εκεί μπορούμε να γράψουμε το κείμενο όπως το επιθυμούμε εμείς. Όπως βλέπουμε, έχουμε γράψει δύο κείμενα, το ένα εμφανίζεται με πιο αχνά γράμματα και το άλλο με πιο έντονα. Αυτό είναι ένα είδος μορφοποίησης που μπορούμε να κάνουμε μέσα στην HTML, αν και θεωρείται λίγο ξεπερασμένη, διότι η μορφοποίηση γίνεται κυρίως από άλλες γλώσσες, όπως την CSS κτλ. Και εμείς εδώ θα δείξουμε απλά τα βασικά. Δεν ξεχνάμε ότι οπωσδήποτε πρέπει να ξεκινάμε και να τελειώνουμε με μία ετικέτα και ύστερα μέσα σε αυτή να πληκτρολογούμε αυτό που θέλουμε. Εδώ μέσα στο paragraph βλέπουμε ότι πληκτρολογούμε το κείμενο που θέλουμε να εμφανιστεί. Κλείνουμε πάντα τις ετικέτες μας, όπως βλέπουμε εδώ, έχουμε κλείσει όλες τις ετικέτες και στο τέλος δεν ξεχνάμε να κλείσουμε την ετικέτα HTML που έχουμε ανοίξει στην αρχή. Εδώ έχουμε δηλώσει και τη γλώσσα που έχουμε χρησιμοποιήσει, έχουμε δηλώσει τα αγγλικά, έτσι ώστε να είμαστε βέβαιοι. Αυτά είναι τα βασικά που μπορούμε να γράψουμε για να ανοίξει αυτή η σελίδα. Πώς ανοίγουμε τώρα τη σελίδα και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Πρέπει να αποθηκεύσουμε το έγγραφο που δημιουργήσαμε, αποθήκευση ως, να γράψουμε το όνομα του αρχείου όπως το θέλουμε εμείς, έχουμε γράψει HTML tutorial και ύστερα να επιλέξουμε οπωσδήποτε εδώ αποθήκευση ως HTML, HTM, Hypertext Markup Language και πατάμε αποθήκευση. Αποθηκεύτηκε το έγγραφό μας εδώ πάνω στην επιφάνεια εργασίας και κάνουμε απλά διπλό κλικ για να μας ανοίξει το browser και να δούμε το αντικείμενο που δημιουργήσαμε. Αυτά ήταν μερικά εισαγωγικές πληροφορίες για την δημιουργία ενός HTML εγγράφου και ελπίζω να σας βοηθήσαμε ιδιαίτερα με κάποια βασικά σχόλια. Ευχαριστούμε πολύ.